Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο. Ελπίζω να είχατε ένα καινούριο ένα καινούριο ρε παιδιά, τι λέω, βλακίες λέω. Ελπίζω να είχατε ένα ωραίο Halloween, να περάσατε καλά και όλα αυτά. Στο σημερινό βίντεο θα συζητήσουμε για ένα πολύ πιο serious situation με το Inky Game. Το συγκεκριμένο παιχνίδι είναι το Inky Game, όπως είπα. Πεθαίνει. Ναι. Το να βλέπεις τα αγαπημένα σου παιχνίδια να πεθαίνουνε από το πουθενά είναι κυριολεκτικά τραγικό. Τραγική κατάσταση. Οπότε ναι, το θεωρώ πολύ κακό. Αλλά έχω κάτι ακόμη πιο σοβαρό να μιλήσω. Όπως ξέρουμε στο Discord server, αν πάμε εδώ πέρα, πάμε εδώ, να πάω στο Discord server περιμένετε γιατί έχω κάτι προσωπικά δεδομένα. Λοιπόν, ωραία, το φέρνω στην πρώτη οθόνη. Έχουμε εδώ πέρα updates. Πάμε εδώ πάνω. Έχουμε balance changes. Αναρωτιέμαι ρε φίλε, δεν έχουν κάνει κανένα άλλο καλό update. Πάμε και λίγο πιο κάτω. Βάλανε 15 Halloween emotes, 5 scheduled reward emotes και 3 new EFK Worlds limited time emotes. Το θέμα είναι ότι δεν έχουν κάνει κάτι καλό. Μας είχαν πει θα βάλουμε leaks από το Pentathlon στο admin abuse. Και αυτό που μου τη πάει είναι το admin abuse ρε φίλε. Δηλαδή έχουμε ένα λεπτάκι έχουμε εδώ πέρα στείλε brain rot. Έχουμε grow a garden που έχει πέσει, plants vs brain rot και όλα αυτά ρε φίλε. Δηλαδή δεν μπορείς λίγο να... Ρε φίλε, κάνε κάτι δικό σου, δηλαδή νιώθω λίγο άσχημα για τον Jandel. Halloween update. Ρε φίλε, είναι 3 Νοεμβρίου και κάνεις το Halloween update τώρα. Δηλαδή τόσο lazy είναι οι developers. Άλλο που είναι πολύ rude. Έκανα κάτι balance change εδώ πέρα, ναι, ok, μπλα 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 μπλα. Το fan art τους είναι τραγικό. Τραγικό. Δηλαδή κοίτα εδώ. Τραγικό. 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 Εντάξει, αυτό είναι ωραίο. Αυτό... Αυτό είναι actually ωραίο, εντάξει. Αυτό είναι actually goated. Μου αρέσει αυτό εδώ. Αλλά ρε φίλε, αυτά εδώ πέρα είναι κάποια συγκεκριμένα που δεν έχουν να κάνουν σχέση με το Inky Game. Όπως αυτό ρε μπρο. Θέλουν απλά να πάρουν σημασία. Επίσης, suggestions. Δεν ακολουθάνε τίποτα. Τίποτα. Δηλαδή, θέλαμε όλοι Pentathlon, δεν τα βάλαν καθόλου. Δίνουν μου απλά μόνο power rolls. Δηλαδή, ξέρω, κάνω λίγο γιάπα, αλλά ρε φίλε, δεν μπορώ να συνεχίσω να παίζω αυτό το game. Και κοίτα εδώ, 31 Όγδοου. Λοιπόν, αυτό ήτανε, περίμενε, πάμε εδώ πέρα, ήτανε πριν από 2 μήνες, 750k. Τώρα, άμα πάμε εδώ πέρα, βλέπουμε 83k. Σε 2 μήνες πόσο μπορεί να πέσει ένα παιχνίδι, είναι κακό αυτό ρε μπρο. Και πάμε εδώ πέρα store, π.χ. στο Roblox, στο store το game. Anyways. Και πάμε εδώ πέρα. Εντάξει, φυσικά όλοι δεν χρησιμοποιούν Robux, είναι pay to win. Βλέπετε το obvious pay to win. 299 Robux, μπορούσε να μην βάλουν pay to win option. Τίτλοι, κάνουν τα πάντα εκτός από να κάνουν το game fun. Άντε να πάρω ένα roll titles, τι γίνεται εδώ. Cosmetic, τι κάνουμε εδώ.
Θα πάρω άλλο ένα, ξέρω εγώ. Απλά να δούμε λίγο τι θα πάρουμε. Ωραία. Honeycomb Artist. Φίλε, εμείς που τα πήραμε... Behavioral Butcher. Εμείς που τα πήραμε με λεφτά, ρε μπρο. Εμείς φταίμε. Δηλαδή, ρε μπρο, εγώ τα πήρα με λεφτά, ρε φίλε. Και δεν μας τα δώσανε πίσω οπότε. Εντάξει, Behavioral Butcher έχει εδώ, αλλά μπρο, δεν με βολεύει καθόλου. Και το Guard Powers είναι εντελώς άχρηστο, γιατί κυριολεκτικά το μόνο καλό είναι το Enforcer. Και αυτό είναι χάλια. Golden Deagle, εντάξει, oh my god, μιλάμε. Και Game Pass, Permanent Guard, 800 Robux. Private Server, 500 Robux και δεν μπορείς να το έχεις δωρεάν. Revival, ρε φίλε, τώρα, τι να σας πω, είστε τραγικοί απλά. Δεύτερον, έχουμε εδώ πέρα emotes. Έχουμε εδώ πέρα one. Είναι buyable όχι μόνο main game currency, έχει και χάλια prices. 1 billion για 1499 Robux. Ξέρετε τι μπορώ να πάρω με 1499 Robux. Τι δεν μπορώ να κάνω σε άλλα game με 1499 Robux. Είναι τραγική η κατάσταση του in-game. Και άμα δεν συνεχίσει, άμα το συνεχίσει αυτό, τότε most likely θα πεθάνει. Π.χ. sneak peeks έχουμε εδώ πέρα. Έχουν βάλει εδώ πέρα το sneak peek. Αλλά ρε φίλε, τι bunch of people were really sick. Έχεις τόσους developers, bro. Έχεις 8 contributor, 3 star creators με άλλους τόσους. Ο PMO Damian, αυτός είναι πολύ καλός, τον ξέρω. Είναι καλό άτομο. Content Creators 36 που σε σαπορτάρουν ακόμα για κάποιο λόγο. Ρε φίλε, ας πούμε, πάμε εδώ πέρα. Rib Eye Ink Game. Αυτό είναι εδώ πέρα, φαντάζομαι τον ξέρετε. Είναι ένας άλλος που και έφαγε false ban. Ενώ μία άλλη, γενικά ρε φίλε, σας λέω, η κατάσταση είναι τραγική. Δεν τη συγκρίνεις. Π.χ. εδώ πέρα έχουμε sneak peeks που τα δείξαν στις 14 Οκτωβρίου και δείχνουν απλά sneak peeks που δεν θα φέρουν ποτέ. Πένταχρον επίσης φαίνεται, το έχουν βάλει τώρα, κοίτα εδώ ρε μπρο. Δηλαδή τίποτα. Εδώ πέρα δεν μας δείχνουν ούτε καν τα βιντεάκια που μας στέλνουν. Κάποια weapons εδώ πέρα, καμία σχέση με το Squid Game. Για να δούμε αυτό εδώ. Να μπρο, απλά βγάζουνε τίποτα από καλά snippets. Να, αυτό είναι το Sky Squid. Είναι early Sky Squid αυτό. Να, εδώ πέρα τα sneak peeks από τα walls. Αλλά δεν είναι εντάξει bro, είναι βαρετό. Καμία σχέση, απλά βγάζουν random βιντεάκια και εδώ είναι οι πόρτες, εντάξει, δεν έχουν κάνει κανένα καλό update. Και ποιος θυμάται το hide and seek update την πρώτη φορά που βγήκε? Ήτανε χάλια. Μπρο. Οκ, πολύ ωραία. Έχουμε κάτι polls εδώ πέρα. Do seekers need a buffing hiding. Έχει τόσα πράγματα εδώ πέρα. How many powers did you get from the event? Βάζω εγώ τώρα 15. Βάλανε οι περισσότεροι. Οκ.
Καλά, εντάξει, game. Έχεις πέσει πολύ, ρε μπρο. Θυμάμαι που το έπαιζα κάθε μέρα. Τι είναι αυτό, ρε μπρο, εντάξει, αυτό είναι κάπως ωραίο. Αυτό είναι όντως ωραίο, bro. Καλά, οκ. Λοιπόν, δεν ήταν από τα συνηθισμένα μου βίντεο αυτό, ήταν λίγο να κράζω το in-game. Αλλά μου άρεσε πολύ που άμα έχετε κάτσει να δείτε το βίντεο και έχετε όντως την υπομονή να κάτσετε να δείτε για το situation που γίνεται και όλα αυτά. Βέβαια, το κακό είναι ότι το game πέφτει πάρα πολύ, δηλαδή δεν έχει βάλει κάτι καλό. Άντε μωρέ, Halloween events, αυτό θα κρατήσει το game μας alive. Survive 2 delayed tiles in glass bridge, jump 500 times και τέτοια. Push 20 players. Bro, κάνω free refresh. Συν 3 title, δηλαδή θα κάνω κι άλλο refresh να δείτε. Να, boom. Δε. Και bro, κάποτε θα σταματήσουν να παίζουν το game σας. Π.χ. κοίτα εδώ, open shop. Το personal actually μου αρέσει λίγο. Το έχω δει. Μπρο. Τι costumes όμως, μπρο. Και φυσικά έχουμε εδώ πέρα το pay to win. Για άλλη μια φορά. Βέβαια, τα prices είναι αρκετά καλά, να πω την αλήθεια. Είναι ωραία τα prices, εντάξει. Και τα emotes είναι ωραία. Πολύ ωραία. Αλλά ρε φίλε, αυτό δεν θα κρατήσει το game τους alive, ας πούμε. Π.χ. το προτιμούσα πολύ όταν ήταν μαλλιά. Π.χ. έκανα average 1 million players κάθε Σαββατοκύριακα. Τώρα Σαββατοκύριακα μπαίνουν 100.000 players και αν είναι τυχεροί. Μετακινήσαν αυτό εδώ πέρα, δηλαδή τίποτα. Nothing to fancy, αυτό το κάνεις και άμα είσαι άχρηστος. Φυσικά ο frontman μένει εδώ πέρα, βαρεμάρα. Γενικά το game καταντάει πολύ βαρετό. Αυτά από μένα. Αν σας άρεσε το συγκεκριμένο βίντεο και όντως δεν βαρεθήκατε, το κάνω appreciate πολύ. Και θα τα πούμε στο επόμενο.